Ο Μασούρα δεν είναι καλό, είναι στο πρώτο δοκάρι. Ο Ελαμπταλαουί, νέα σέντρα, πέρασε η μπάλα, 2-1! 2-1! Γκολ Ολυμπιακός! Ο Ελαραμπή κάνει το 1-2! Μες στο Λονδίνο ξέρανε την Arsenal! Γκολ! Κάνει κίνηση ο Ελαραμπή, βλέπει στην άλλη πλευρά τον Μασούρα, κοντένσε γιατί ήταν offside. Ο Ελαραμπή, φοβερή παλιά από τον Πορτογάλο. Τσιμίκας, απέφυγε το φάουλ από τον Μίλλερ, κάνει και τη σέντρα. Ο Ελαραμπή είναι κεφαλιά! Η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή! Πρέπει να είναι γκολ! Ο Ολυμπιακός τώρα γίνεται της Bayern με 1-0 από την κεφαλιά του Γαλλοπαρακεφαλού. Ο Λουβενά κάνει μια προσποίηση, αλλά ο Μπρούμα είναι έτοιμος για σέντρα. Ο Βαλμπουενά τελικά, η κεφαλιά του Μπουχαλάκη, η μπάλα στα δίχτυα! Καταπληκτικό γκολ από τον Αντρέα Μπουχαλάκη! Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ!